Συγχαρητήρια σε όλους. Πολλά συγχαρητήρια όλους. Θα ήθελα στην πίστα να έρθει για τη συζήτηση. Δεν θα σας πάρω χρόνο. Είμαστε σίγουροι. Ναι, και τη σύγκριση του Γιάννη Σπαλίδη και η Δερμετζόγλου Σοφία του Αιγέννη Μεσταρίδη. Μας είναι εδώ δίπλα μου, σιγά σιγά. Και εσείς θέλω να ζητήσουμε χάρη. Να μαζευτούμε όλοι και να βγάλουμε μια ωραία σύνθη για να αναβάσουμε. Έτσι, γιατί πάμε και με τη μόδα, έτσι. Πλάτη, από εκεί, θα ανέβω εγώ επάνω και θα σας βγάλω όλους. Αλλά πρώτα να κάνουμε αυτό που χρησιμοποιούμε. Η κυρία Σοφία και η κυρία Χρυσή είναι εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε? Ωραίο φουλάρι, ωραίο κοστούμι. Τι κάνετε, το συλλόγο, έτσι. Λοιπόν, οι κυρίες αυτές βοήθησαν πάρα πολύ στη σημερινή οργάνωση. Έδωσαν το καλύτερο τους σε αυτό για να δείτε πολλά πράγματα από αυτά που είδατε σήμερα. Και οι δύο κόρες τους, η Μαρία και η Έφη, τους έχουν έτσι μια ωραία, στοργική και τρυφερή έκπληξη. Ο λόγος εσάς. Εκ μέρους του Δυστυχικού να δώσουμε ένα αναμνηστικό στην κυρία Χρυσή για όλη την χοροδία και την Περσέκη να παραγράψει το αναμνηστικό για το τμήμα μας που είδατε στην αρχή με το μήνυμα του Ζαλουκού. Και η κυρία Σοφία Δερμετζόγλου όλο το χρόνο ετοίμασε τα φούσκρα που θα πάρετε για αναμνηστικό. Έχετε αυτό το πρόγραμμα. Για τις κυρίες, για το σύλλογο, για όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ, για τους λόγους από όλα τα χωριά που χώρασαν καταπληκτικά πριν από λίγο και τώρα θέλω να βγάλω selfie. Φράτε εγώ σε παιδιά να βγάλω selfie. Έτσι, ανεβαίνω εγώ πάνω σκηνή, τοποθετηθείτε εσείς από πίσω. Πλάτη στην εκκλησία για να φαίνεται κίνηση. Όλοι μαζί, όσοι είμαστε στην πίστα. Κλείστε μου το μικρόφωνο να μην μικροφωνίζει. Θέλω χειροκρότημα δυνατό. Τι κάθεστε έτσι απλά. Στα πλάγια δεν βγαίνει εύκολα μετά. Δεν κάνετε πλάγια.
Λοιπόν, θα βγάλουμε μερικές και θα βγάλουμε την καλύτερη. Θα βγάλω και από εκεί για να φαίνονται όλοι. Ναι. Έχω και κοντό χέρι, τι να κάνω. Δεν πήρα το κοντάρι μαζί. Και να βγάλουμε και μία έτσι να είμαστε σίγουροι. Θα βάλω και αντίστοιχη μέτρηση, επομένως να μετράμε όλοι μαζί. Μου βάζεις δύσκολα εσύ. Λοιπόν, 9, 8, 7. Ελπίζω να έχει βγει. Να παρακαλέσω λίγο τους προέδρους, οι υπόλοιποι μπορούν να καθίσουν, τους προέδρους των συλλόγων να παραλάβουν τα αναμνηστικά που έχει ετοιμάσει ο Σύλλογος Κλεισούς. Παρακαλώ. Όλα ίδια, ναι. Να τα πάρετε. Λοιπόν.